Γεια σας παιδιά, και παίζω Roblox. Το κινητό μου έχει χαλάσει, οπότε θα μπω από το κινητό της μάνας μου. Okay. Εγώ λέω να παίξουμε Rivals, δεν το έχω πολύ κάψει σε αυτό το κινητό. Στο iPhone το έχω βάλει φωτιά. Είμαι 276 level γιατί με πήγε ο ξάδερφός μου. Και θα μπούμε να παίξω μια πίστα. Και κάντε μου όλοι subscribe. Γεια παιδιά, Και κάντε μου όλοι subscribe. είμαι αδελφός του. Και τι τους νοιάζει. Κάντε μου όλοι subscribe και εύχομαι να φτάσουμε τους 200 subscribers. Όταν φτάσουμε 200 subscribers θα γίνει ένα μεγάλο giveaway. Αλλά δεν ξέρω πώς να κάνω μεγάλα βίντεο, οπότε θέλω βοήθεια. Γιατί κάποιοι μου λένε ότι είμαι βαρετός και άμα θα έκανα μεγάλο βίντεο θα είχαμε φτάσει τώρα ήδη πάρα πολλά. Δηλαδή θα είναι μεγάλο βίντεο. Όχι, θα είχαμε φτάσει κάπου στους, μη πω τώρα, ένα κάπα subscribers, δηλαδή 1000 subscribers θα είχαμε φτάσει τώρα. Αλλά εντάξει, τέλος πάντων, όπως και να έχει, εύχομαι να κερδίσουμε αυτό με τον νουμπά. Λοιπόν, δυστυχώς έχω τα νόδικα όπλα. Ο Bruce Sniper level 26. Έχω παίξει με τυπά level 26. Όμπρο, καλά. What the shit. Καλά, guys. Δεν τον έχω χτυπήσει ούτε μία. Όχι, δεν πειράζει. Θα βγούμε να μπούμε σε άλλο γιατί κολλάω πάρα πολύ. Και δεν ξέρω πώς να κάνουμε μεγάλα βίντεο, το ξαναλέω. Πείτε μου πώς να κάνουμε μεγάλα βίντεο. Όντως. Και αυτό. Και εγώ λέω, τέτοια πώς το λένε, να μου κάνετε πολύ τέτοιο στο βασικά μέχρι να φτιαχτεί. Τέλος πάντων, θέλω να με κάνετε όλοι subscribe, σας παρακαλώ.